Καταρχήν χαιρετίζω τη σημερινή Σύνοδο Πριτάνεων, η οποία ήδη βλέπω τις εργασίες της να στέφονται με πολύ μεγάλη επιτυχία. Σε σχέση με τη στελέχωση των πανεπιστημίων, όλα τα τελευταία χρόνια η κυβέρνηση έχει δώσει πολύ μεγάλη έμφαση, ιδίως στα πεδία που αφορούν στην ενίσχυση της εκπαίδευσης και στην ενίσχυση της δημόσιας υγείας. Επομένως, οι προσλήψεις παρουσιάζουν ήδη αυξήσεις τα τελευταία έτη και μιλάμε για το 23-24 και τώρα για το 25. Επομένως, και αυτή η διαδικασία έγκρισης προσλήψεων που θα ακολουθήσει θα δίνει έμβαση στην ενίσχυση των δημόσιων πανεπιστημίων με προσωπικό, γιατί η δημόσια παιδεία αποτελεί πολύ σημαντική προτεραιότητα και ήδη βλέπουμε αυτό να αποδίδει. Τα στατιστικά δεδομένα δείχνουν ότι υπάρχουν αυξήσεις τόσο στον αριθμό των εγκριθισών θέσεων, αλλά όσο και στον αριθμό των υπαλλήλων που πραγματικά υπηρετούν και βρίσκονται στις θέσεις τους.